Γεια σας παιδιά, Άγγελος εδώ και σήμερα με ένα άλλο βίντεο. Είναι η ίδια μέρα που κάνω βίντεο με το series βίντεο που έκανα πριν 5 με 10 λεπτά. Ναι, αυτό το βίντεο είναι ευχαριστήριο για ένα φίλο μου, που μόνο ένας φίλος μου με βοήθησε σε αυτό εντάξει με βοήθησε και πήγα στα 9 views αντί για 8 views που είχα. Και αυτό με βοηθάει πολύ γιατί θα μου κάνει και like στα βίντεο μου άμα του αρέσουν, και λέει θα κάνει subscribe, θα πάρει όλα τα κανάλια λέει και θα πάρει subscribe και θα φτιάξει και αυτός ένα κανάλι και άμα το κάνει subscribe, άμα κάνει subscribe σε μένα και like, το ίδιο θα κάνω και εγώ για να τον ευχαριστήσω. Και δεν είναι αυτό, είναι εντάξει, τουλάχιστον η χειρονομία του που το κάνει αυτό με βοηθάει, που πατάει ας πούμε καθημερινά το βίντεο μου να το δει. Να ας πούμε μέσα σε μια μέρα θα κατεβάσω 3. Τι να πω. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω πολύ τον Σταύρο. Επώνυμο δεν λέω. Σταύρο. Είναι ένας φίλος μου. Ένας φίλος μου που πάμε μαζί στο γυμνάσιο. Εντάξει. Καλό παιδάκι. Ψέματα λέω. Εντάξει, καλό παιδάκι είναι. Και θα με βοηθήσει πολύ και μπορεί να συνεργαζόμαστε και μπορεί ή να έρχεται ο Τάσος στο σπίτι μου να κάνουμε Sunday fun ή να έρχεται ο Σταύρος. Μάλλον αυτή την Κυριακή θα καλέσω το Σταύρο στο σπίτι μου να κάνουμε ένα βίντεο μαζί και μετά να ψηφίσετε. Έχετε 3 επιλογές να ψηφίσετε. 3. Να ψηφίσετε Τάσο, να ψηφίσετε Σταύρο ή να ψηφίσετε και τους δύο μαζί. Και τους δύο μαζί. 3 επιλογές. Λοιπόν, αυτό ήταν πιο πολύ το βίντεο, ήταν ένα ευχαριστήριο. Και μακάρι αυτό το βίντεο τουλάχιστον μέχρι την Παρασκευή να φτάσει 5 προβολές. 5. Γιατί ακόμα δεν έχω γίνει καθόλου διάσημος. Ξέρω, το παλιό μου το κανάλι ήταν αρκετά διάσημο, αλλά κάποιοι επειδή διέγραψαν το κανάλι νομίζουν ότι πάει το κανάλι μου και δεν το τσεκάρουν πια. Οπότε μπορεί κατά τύχη κάποια μέρα να το τσεκάρουν, να δουν άμα έγινε τίποτα και να, πώς το λένε ρε παιδί μου, και να μπουν εκεί πέρα να μου κάνουν like όπως μου έκαναν όπως πάντα. Και σας υποσχόμαι ότι αύριο έχει live stream, Τετάρτη. Δεν ξέρω ακριβώς τι ώρα, αλλά έχει live stream. Οπότε το έχω στην ατζέντα μου, Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ Σταύρο. Θα τα πούμε αύριο στους κλειτσέλους. Θα σου πω ότι έχω φτιάξει ένα βίντεο για σένα και θα πας να το τσεκάρεις. Δεν ξέρω αν θα κάνεις like, αλλά αυτό είναι, το βίντεο είναι προσωπικά για σένα. Και αυτό το βίντεο είναι προσωπικά και για τον Τάσο που με βοήθησε την Κυριακή. Και έχω φτάσει 3 προβολές στο κυνήγι των ερωτήσεων. Που αυτό το βίντεο το βλέπω κάπως χιλάριο. Το δεύτερο βίντεο ήταν το πιο βλακείο βίντεο που έχω φτιάξει από τη ζωή μου. Το 3 εντάξει όχι και τόσο καλό. Οπότε θα σας κατεβάσω και σήμερα ένα χιλάριο βίντεο. Χιλάριος όμως. Χιλάριο. Οπότε δεν θα κατεβάσω αυτό και μετά το χιλάριο, επειδή σας λέω ότι θα το κατεβάσω. Είναι ένα βίντεο που κάνω σαν μαλάκας. Κάνω αού και σαν βλάκας και τέλος πάντων αυτό το πάω. Και μετά πάω στο πάει το χέρι. Το πάω. Τα λέμε. Γεια σας.